Ιωάννου Αρχιεπισκόπου των πόλεως του Χρυσοστόμου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων 45 μαρτύρων, των εν Αρμενία μαρτυρισσάντων, ον και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελέησε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Σήμερα, αδελφοί μου, είδαμε τη θεραπεία του δούλου του εκαντοντάρχου, ο οποίος άνθρωπος εξουσίας, άνθρωπος εθνικός, και παρόλα αυτά είχε ταπείνωση και μπορούσε να καταλάβει την κατάστασή του. Έτσι λοιπόν, ακούγοντας ότι είναι κοντά εκεί ο Χριστός, πήγε και τον παρακάλεσε, όχι για τον ίδιο, αλλά για τον δούλο του, ο οποίος είχε πρόβλημα υγείας. Και ο Χριστός του λέει, ναι, πάμε στο σπίτι σου να τον θεραπεύσω. Και τότε λέει, Κύριε, δεν είμαι ικανός για να εισέλθεις εις τη στέγη εις τον οίκο μου. Μόνο και μόνο από εδώ μπορείς να τον κάνεις καλά, γιατί και εγώ είμαι άνθρωπος εξουσίας και λέω στους στρατιώτες μου πήγαινε εκεί και πηγαίνει, και λέω στον άλλον έλα και έρχεται. Και τότε ο Κύριος θαύμασε την πίστη του και λέει, τέτοια πίστη δεν βρέθηκε σε όλο τον Ισραήλ. Και από εκείνη την ώρα έγινε καλά ο δούλος του, έγινε, λέει, όπως κατά την πίστη σου. Αυτό λοιπόν το παράδειγμα οφείλουμε να το έχουμε και εμείς, και κυρίως βλέπετε ότι οφείλουμε να παρακαλούμε τον Θεό όχι να μπει στα δικά μας καλούπια, αλλά εμείς να μπούμε στα καλούπια του Θεού με αυτή την απλή πίστη. Έτσι λοιπόν πολλές φορές και εμείς ζητάμε από το Θεό, κάνε μας το ένα, κάνε μας το άλλο, αλλά όπως εμείς το αντιλαμβανόμεθα. Και γι' αυτό ο Θεός σιωπαίνει, και γι' αυτό ο Θεός πολλές φορές δεν επεμβαίνει, γιατί δεν έχουμε αυτή την πίστη αυτού του ανθρώπου, και μάλιστα ανιδιοτελή πίστη, γιατί δεν παρακαλούσε για τον εαυτό του, αλλά για άλλους. Εμείς πολλές φορές δυστυχώς μόνο για μας παρακαλούμε, όχι για άλλους ανθρώπους. Επομένως λοιπόν ας κρατήσουμε αυτά. Είμαι πολύ σύντομος σήμερα, γιατί έχουμε τη χαρά να βρίσκεται ανάμεσά μας ο Father Paul, γνωστός πριν τον κορονοϊό, που είχε έρθει πάλι εδώ στο Αρχονταρίκι, μας είχε μιλήσει για την ιστορία του, πώς έγινε Ορθόδοξος, πώς γνώρισε τον Χριστό, πώς διακονεί στην Αρχιεπισκοπή της Αμερικής και ούτω καθεξής. Αν τον δείτε τώρα θα δείτε ότι είναι ο μισός, γιατί και αυτός τον επισκέφθηκε ο Θεός μέσα από την ασθένεια του καρκίνου. Γι' αυτό λοιπόν παρακαλώ να έρθει η Ιωάννα να μας πει λίγα λόγια πώς αντιμετωπίζει αυτή τη δοκιμασία. Νομίζω θα δώσει θάρρος για πολλούς από εμάς που έχουμε το ίδιο θέμα, και να τον ακούσουμε λοιπόν σύντομα για να δούμε πώς ο ίδιος το αντιμετωπίζει. Father Paul, please tell me for your experience for cancer is η Ιωάννα θα translate. Yes, okay. Thank you. Ναι. The last time I was here την τελευταία φορά που ήμουνα εδώ was 3.5 years ago. Ήταν πριν 3,5 χρόνια. Είναι πιο κοντά. Την προηγούμενη φορά που ήμουν εδώ ήταν πριν 3,5 χρόνια. I came at that time Ήρθα τότε for the funeral of my pneumaticos, για την κηδεία του πνευματικού μου, Pavlos, του μακαριστού Παύλου, who was my best friend for 45 years. ο οποίος ήταν ο καλύτερός μου φίλος για 45 χρόνια. I went back to America Επέστρεψα στην Αμερική and I wanted to come again for the memorial service for him. Ήθελα να ξανάρθω για την εξώδιο ακολουθία του. And then came COVID. Και μετά, για το μνημόσυνο, συγγνώμη, και μετά όμως ήρθε ο κορονοϊός. And so many people in America and around the world have died from this terrible disease. Και πάρα πολλοί άνθρωποι και στην Αμερική και ανά τον κόσμο έχουν πεθάνει από αυτήν την ασθένεια. And a little more than 1 year ago,
Και κάτι λιγότερο από έναν χρόνο πριν, I went to see my doctor for my annual physical. Πήγα να δω τον γιατρό μου για το ετήσιο check-up. We discussed things about my health. I had some tests and I was due for some treatment. Συζητήσαμε κάποια πράγματα για την υγεία μου, έκανα κάποιες εξετάσεις. For a colonoscopy. Και συζητήσαμε κάποια πράγματα για μια κολονοσκόπηση που είχα κάνει για τα αποτελέσματα. I was supposed to have it the year before, but because of COVID. Can you repeat it because he was talking to me at the same time. Sorry. I was supposed to have the colonoscopy 1 year before. Υποτίθεται ότι έπρεπε να κάνω την κολονοσκόπηση πριν έναν χρόνο. But because of COVID, I would not go. Αλλά εξαιτίας του COVID δεν πήγα. So we discussed how things have been. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Γι' αυτό έτσι συζητήσαμε για το πώς ήταν τα πράγματα, όλα καλά. And when we finished, I was ready to leave. Όταν τελειώσαμε, ήμουν έτοιμος να φύγω. I walked to the door. I had my hand on the door knob. Πήγα προς την πόρτα, κρατούσα το χερούλι. And I remembered suddenly. Και ξαφνικά θυμήθηκα. Something else I wanted to say to him. Κάτι άλλο που ήθελα να του πω. And I turned and I said, "Oh, one more thing." Γύρισα και του είπα και κάτι ακόμα. Lately, I have had some gas. Τελευταία έχω κάποια αέρια. That's not like any gas I had before. Που δεν είναι κάτι το οποίο είχα πριν. And he said, okay. So we will also do an endoscopy. Και είπε, εντάξει, θα κάνουμε επίσης και ενδοσκόπηση. And so a few weeks later, I went for the endoscopy. Κάποιες μέρες αργότερα πήγα για την ενδοσκόπηση. And during this endoscopy, they found a tumor in my esophagus. Και κατά τη διάρκεια της ενδοσκόπησης βρήκαν έναν όγκο στον ισοφάγο μου. It was not big. Δεν ήταν μεγάλος. And it was very young. Και ήταν πολύ πρόσφατος. If I had not thought to turn and say, by the way, one more thing. Εάν δεν είχα σκεφτεί να του πω, παρεπιπτόντως έχω να σας πω και κάτι άλλο. And I went through the door, it would not have been found. Και αν είχα φύγει από την αν είχα προχωρήσει και είχα φύγει, δεν θα το είχαμε μάθει. Until maybe now, when I'm due for another annual physical. Ίσως το είχα μάθει τώρα που έκανα ξανά εξετάσεις για κάτι άλλο. Thanks be to God that they found it, and it was very early. Δόξα τω Θεώ που το βρήκανε και ήταν σε πρώιμο στάδιο. So they did more tests. Έτσι έκαναν περισσότερες εξετάσεις. Many more tests. Πολλές περισσότερες εξετάσεις. And they did more tests. Και άλλες εξετάσεις. And the doctor brought me in and he explained to me what they found. Και ο γιατρός με κάλεσε στο γραφείο του και μου εξήγησε τι είχαν βρει. And he said, before I say anything else, let me tell you that we found this very early. Και μου είπε, πριν σας πω οτιδήποτε άλλο, θέλω να σας πω ότι το βρήκαμε αυτό αρκετά νωρίς. It is nowhere near being like a stage 4 cancer. Δεν είναι καρκίνο σταδίου 4. And he explained to me the therapy. I would have chemotherapy and immunotherapy. Και μου εξήγησε ότι ως προς τη θεραπεία θα έπρεπε να κάνω χημειοθεραπεία και θεραπεία του νοσοποιητικού. And after this they did more tests. Και μετά από αυτό έκαναν περισσότερες εξετάσεις. And then I had surgery. Και μετά υποβλήθηκα σε χειρουργείο. And the bottom third of my esophagus. Και the bottom third. The bottom third, 1/3. Και το 1/3 του ισοφάγου μου. They took out. Αφαιρέθηκε. And also they put in a feeding tube. It's like a bag. Well, it was a tube going into my intestine and to feed me. Και
Όχι, δεν είναι καθετήρας, είναι για τον ταΐσει. Και βάλανε ένα είδος καθετήρα για να μπορεί να φάει. And for most of the past year, I could not eat. Και για τον περισσότερο από τον προηγούμενο χρόνο δεν μπορούσα να φάω διαστόματος. Eventually, when I could eat, they said, drink clear liquid. Και τελικά το μόνο που μπορούσα να καταναλώσω ήταν υγρά. They said you could have soup with nothing in it. Είπαν ότι μπορώ να τρώω σούπα χωρίς τίποτα μέσα. I said soup with nothing in it is νερό. Και τους είπα ότι η σούπα χωρίς τίποτα μέσα είναι νερό. And also, I explained to them, I have traveled in many places. Επίσης τους εξήγησα ότι έχω ταξιδέψει σε πάρα πολλά μέρη. And anyone who knows me knows that I have many times said, I go to many places and I always evaluate them on how well they feed you. Και οποιοσδήποτε με ξέρει, ξέρει ότι πηγαίνω σε πολλά μέρη και αξιολογώ το κάθε μέρος με βάση του τι τρώω. And for this reason I fell in love with Ελλάδα 40 years ago. Και αυτός είναι ο λόγος που ερωτεύτηκα την Ελλάδα πριν 40 χρόνια. And always I want to come to Greece for the people, but also for the food. Και πάντα ήθελα να έρχομαι στην Ελλάδα και για τον κόσμο και για τους ανθρώπους, αλλά και για το φαγητό. Eventually they took the tube out. Τελικά αφαιρέσαν τον καθετήρα. And I was allowed to eat little. Και μου επετράπη να τρώω λίγο. The surgery was successful. Το χειρουργείο ήταν επιτυχές. The cancer is gone. Έφυγε ο καρκίνος. And also with the chemo and radiation therapy, everything was good. Και με την ακτινοβολία και με την χημειοθεραπεία όλα πήγαν καλώς. And then the doctor came and he proposed a new treatment for me. Και τότε ο γιατρός μου πρότεινε μια νέα θεραπεία. That is immunotherapy. Που είναι ανοσοθεραπεία. It's done with infusions. Γίνεται με εγχύσεις. Once every 3 weeks. Once every 3 weeks. Μία φορά κάθε 3 εβδομάδες. And I said to the doctor, και είπα στο γιατρό, one moment please. Μια στιγμή παρακαλώ. I need to know because you know I live because I want to go back to Ελλάδα. Πρέπει να ξέρω γιατί ζω για να πάω πίσω στην Ελλάδα. And if I have to have this treatment once every 3 weeks, αν πρέπει να κάνω αυτή τη θεραπεία μία φορά κάθε 3 εβδομάδες, that means the most I could go to Greece for is 2.5 weeks. Αυτό σημαίνει ότι ο περισσότερος χρόνος που μπορώ να κάτσω στην Ελλάδα είναι 2,5 εβδομάδες. This is not enough. Και αυτό δεν είναι αρκετό. I have too many friends in Ελλάδα to see. Έχω πάρα πολλούς φίλους στην Ελλάδα να δω. Too many people that I love in Ελλάδα. Πάρα πολλούς ανθρώπους που αγαπώ στην Ελλάδα. And I said, first, before I agreed to do this treatment, is it possible to extend the time between? Και τον ρώτησα αν πριν δεχτώ να συνεχίσω με αυτή τη θεραπεία, αν γίνεται να επεκτείνουμε τον χρόνο, να μεγαλώσει ο χρόνος. Between the therapies, the sessions. Yes, every 3 weeks. Αν γίνεται να γίνει περισσότερο, όχι κάθε 3 εβδομάδες, αλλά περισσότερο. And he said, as we begin the treatments, if you are responding well, we can extend it maybe to 6 weeks. Και είπε, καθώς θα ξεκινήσουμε τις θεραπείες και αν πηγαίνει καλά θα το επεκτείνουμε στις 6 εβδομάδες, κάθε 6 εβδομάδες. I said, for this, I agree, I will take the treatment. Και του είπα ότι έτσι συμφωνώ, θα ξεκινήσω τη θεραπεία. Otherwise, I would tell you, you wait and I will come back. Αλλιώς θα σας έλεγα να περιμένετε, να πάω στην Ελλάδα και να έρθω πίσω. So, before I left πριν φύγω, with my presbytera, με την πρεσβυτέρα μου, to come here, για να έρθω στην Ελλάδα, he gave me a different dose for 6 weeks. Μου έδωσε μια διαφορετική δοσολογία για 6 εβδομάδες. And he said, when you come back, we will do another. Και είπε, όταν έρθεις πίσω θα κάνουμε άλλη. And I will transition you to have this only once every 6 weeks. Και θα το κάνουμε ώστε να έχεις κάθε 6 εβδομάδες τη θεραπεία. I am so thankful to God.
Είμαι ευγνώμων στο Θεό, to Saint Nectarios, στον Άγιο Νεκτάριο and to all the saints, the Theotokos, και σε όλους τους Αγίους στη Θεοτόκο that I am here today. που είμαι εδώ σήμερα. And that throughout all of this, God has given me strength. Και που μέσα από όλο αυτό ο Θεός μου έχει δώσει δύναμη. When I was doing the chemo and radiation therapies, Όταν έκανα τη χημειοθεραπεία και τις ακτινοβολίες, my wife was in Romania, which is her home. η γυναίκα μου ήταν στη Ρουμανία που είναι η πατρίδα της. The day that I received the report about the biopsy, Την ημέρα που έλαβα τα αποτελέσματα για τη βιοψία, she left to go. έφυγε για να πάει στη Ρουμανία. But I did not know anything. Αλλά δεν ήξερα τίποτα. And so I did not stop her. I didn't say anything to her. Έτσι λοιπόν δεν της είπα τίποτα, δεν τη σταμάτησα. Because with COVID and everything, she needed a vacation. Γιατί εξαιτίας του COVID και όλων των δυσκολιών που περάσαμε πρόσφατα, χρειαζόταν διακοπές. When they told me about the cancer, Όταν μου είπανε για τον καρκίνο, they said it is not very strong. είπανε ότι δεν είναι πολύ δυνατός. The doctor told me probably you will be able to drive yourself back and forth to the doctor's Ο office. γιατρός μου είπε ότι πιθανότατα θα είσαι ικανός να πηγαίνω έρχεσαι μόνος σου από και προς τους γιατρούς. And I was still teaching in the university. Και δίδασκα ακόμα στο πανεπιστήμιο. And he said you can come for the treatment and probably go to teach as well. Και μου είπε ότι μπορείς να έρχεσαι για τη θεραπεία και πιθανότατα να μπορείς να πας στη συνέχεια στη δουλειά κατευθείαν. So when I spoke to my wife in Romania, Έτσι όταν μίλησα στη γυναίκα μου η οποία βρισκόταν στη Ρουμανία, I said to her, don't worry about me. της είπα μην ανησυχείς για μένα. For now I can handle this. Προς το παρόν μπορώ να το αντέξω. Because I can drive and I can do what I must do. Γιατί μπορώ να οδηγήσω και να κάνω τα περισσότερα από ό,τι έκανα. I said, when the time comes that I will need you, Της είπα ότι όταν έρθει ο καιρός που θα σε χρειαστώ, you will be home. θα έρθει σπίτι. And when she came home, I said that when I will need you was when I have the surgery. Και της είπα όταν ήρθε σπίτι ότι θα σε χρειαστώ όταν θα κάνω το χειρουργείο. And she came home about 1 week before the surgery. Και ήρθε περίπου μια εβδομάδα πριν το χειρουργείο. And boy, did I need her. Και όντως τη χρειαζόμουν. My wife is a very strong woman. Η γυναίκα μου είναι μια πολύ δυνατή γυναίκα. And immediately she knew that I lost a lot of weight. Και αμέσως κατάλαβα ότι έχασα πάρα πολύ βάρος. Altogether, I lost almost 50 kilos. Συνολικά έχασα περίπου 50 κιλά. Even Father Antonios, when I came today, Ακόμα και ο πατέρας Αντώνιος όταν ήρθα σήμερα, said to me, Father, half of you is in America and the other half is here. μου είπε, πατέρα, ο μισός από σένα έμεινε στην Αμερική και ο άλλος μισός ήρθε εδώ. But there came a day when I had to go to the doctor. Αλλά ήρθε μια μέρα που έπρεπε να πάω στο γιατρό. And I live in New Jersey. Και μένω στο New Jersey. And New Jersey, we get a lot of snow. A lot of? Snow. Και στο New Jersey χιονίζει πολύ. And we were leaving. Our house sits below the street where the car was. Και φεύγαμε, and you were leaving? To go to the doctor. Και καθώς φεύγαμε από το σπίτι για να πάμε στο γιατρό, and we had to go up steps to get up to the street level. Έπρεπε να ανεβούμε κάποια σκαλιά για να ανεβούμε στο επίπεδο του δρόμου που ήταν τα αμάξι. And we very carefully we went from the front door to the steps and up the steps. Και πολύ προσεκτικά βγήκαμε από το σπίτι, ανεβήκαμε τις σκάλες. And my wife pulled the car to the front where the steps were. Και η γυναίκα μου έφερε το αμάξι στο τέλος της σκάλας. But when I got to the top, αλλά όταν έφτασα στην κορυφή, I realized on the ground there was a mound of ice. There was a mound of ice. Συνειδητοποίησα ότι όταν ανέβηκα ότι υπήρχε πολύ πάγος. And I was afraid I could not walk across the ice. Και φοβόμουν ότι δεν μπορώ να διασχίσω τον πάγο. But where I was, I had nothing to lean on. Αλλά εκεί που ήμουνα δεν μπορούσα να πιαστώ από κάπου.
So I could not go forward and I could not go back. Έτσι δεν μπορούσα να πάω ούτε μπροστά ούτε πίσω. My wife got out of the car, she came around, Η γυναίκα μου βγήκε από το αμάξι and she looked at all of this, and she got the most determined look in her face I have ever seen on one human being. Είδε τον πάγο και είδα στο πρόσωπό της το πιο αποφασισμένο ύφος, βλέμμα που έχω δει ποτέ σε άνθρωπο. And suddenly she wrapped her arms around me Και ξαφνικά με αγκάλιασε, like a bear hug, όπως οι αρκούδες, έτσι. and she picked me up Και με σήκωσε, and turned me around με γύρισε and put me down on the other side of the ice. και με ακούμπησε στην άλλη πλευρά του πάγου. And where I was surprised. Where she put me down, all I had to do was sit in the car. Και ξεπλάγει γιατί έτσι όπως με ακούμπησε, το μόνο που έπρεπε να κάνω ήταν απλά να κάτσω στο αμάξι. And get my feet inside. Και να βάλω μέσα τα πόδια μου. So she took me to the doctor and that. But I said to my wife afterwards, με πήγε στο γιατρό και της είπα μετά, I said, you are a very strong woman. Είσαι μια πολύ δυνατή γυναίκα. But it's a good thing I lost 100 pounds. Αλλά ευτυχώς που έχασα και τόσα κιλά. And I said, the truth is, I have never loved you more than I love you this day. Η αλήθεια είναι ότι δεν σε έχω αγαπήσει ποτέ περισσότερο από ό,τι σε αγαπώ σήμερα. My wife has stayed by my side through all of this. But more importantly, I have had the strength of the prayers of many, many people. Η γυναίκα μου έχει σταθεί σε όλα αυτά. In America, in Romania, in Greece. Και πολύ σημαντικό είναι ότι έχω τις προσευχές πολλών ανθρώπων και στην Αμερική και στη Ρουμανία και στην Ελλάδα. And other countries where I have friends. Και από άλλες χώρες στις οποίες έχω φίλους. And slowly, και αργά God has lifted me up. Ο Θεός με ανύψωσε from my bed of affliction. Από την ασθένειά μου. I learned many things through this experience. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα από αυτή την εμπειρία. Next February, I am a priest 40 years. Τον επόμενο Φλεβάρι κλείνω 40 χρόνια κληρικός. And through all of these years, so many times, I go to the hospital. Και μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια, πάρα πολλές φορές, πηγαίνω στο νοσοκομείο. To visit people, to pray with them, to anoint them with oil. Να επισκεφτώ ανθρώπους, να προσευχηθώ για αυτούς, να τους δώσω έλαιο, λάδι. And to speak with them, to hear their problems. Και να τους μιλήσω, να ακούσω τα προβλήματά τους. What I did not realize. Αυτό που δεν είχα συνειδητοποιήσει. Through all of these years. Όλα αυτά τα χρόνια. Is that my experience of this time. Είναι ότι η εμπειρία μου was very, very different than their experience of this time. Ήταν πολύ διαφορετική από τη δική τους εμπειρία. Because when I left the hospital, I was still fine. Γιατί όταν έφευγα τότε από το νοσοκομείο, εγώ ήμουν ακόμα υγιής. And I went to have souvlaki. Και πήγαινα να φάω σουβλάκι. And but they were there, and I didn't know when you are a patient. Because, thanks be to God, I have been healthy my entire life. Αλλά αυτοί παρέμεναν στο νοσοκομείο και δεν ήξερα πώς είναι να είσαι ασθενής, γιατί δόξα τω Θεώ ήμουν υγιής όλη μου τη ζωή. I didn't realize how slowly the time went. Δεν συνειδητοποιούσα πόσο αργά περνούσε ο χρόνος. And I didn't realize how painful it was and how lonely. Και συνειδητοποίησα πόσο οδυνηρό ήταν και γεμάτο μοναξιά. And after I had the surgery, και αφού έκανα το χειρουργείο, I didn't realize how painful it was. Συνειδητοποίησα πόσο οδυνηρό ήταν. And how long it takes to recover and to be standing again. Και πόσο πολύ καιρό σου παίρνει να αναρρώσεις και να ξανασηκωθείς όρθιος. And slowly to be eating again. Και με αργούς ρυθμούς να μπορείς να ξαναφάς. I'll tell you another quick story. Θα σας πω άλλη μια σύντομη ιστορία. When I was assigned in my first parish as a priest. Όταν ήμουνα στην πρώτη μου ενορία, όταν πήγα στην πρώτη ενορία σαν ιερέας. It was in upstate New York.
Ήταν στο βόρειο τμήμα της Νέας Υόρκης. And in this parish, every day I went to the hospital. Και σε αυτή την ενορία κάθε μέρα επισκεπτόμουν το νοσοκομείο. And America is not an Orthodox country. Η Αμερική δεν είναι ορθόδοξη χώρα. But in this hospital there were typically 6 to 8 or 10 Orthodox patients. Αλλά σε αυτό το νοσοκομείο υπήρχαν σχεδόν κατά μέσο όρο 6 με 10 ορθόδοξοι ασθενείς. And every day I went to visit all of them. Και κάθε μέρα πήγαινα για να τους επισκεπτώ όλους. And on Sunday morning, Για την Κυριακή το πρωί, before I went to the church, πριν πάω στην εκκλησία, I went to the hospital. πήγαινα στο νοσοκομείο. And those who wanted to take Holy Communion, Και εκείνοι που ήθελαν να κοινωνήσουν, I gave it to them. τους κοινωνούσα. There was one woman. Υπήρχε μια γυναίκα, I even remember her name 40 years later, Esther Baruti. ακόμα θυμάμαι το όνομά της, Esther. Esther Baruti. Esther Baruti. She was Syrian. Ήταν από τη Συρία. And she had some cancer, but it was in her mouth. Και είχε καρκίνο στο στόμα. And whenever I would give her Holy Communion, Και όποτε την κοινωνούσα, I was very careful because it was very painful for her to take. ήμουν πολύ προσεκτικός γιατί ήταν πολύ οδυνηρό για αυτήν να καταπιεί. And every day when I would go to visit her, Και κάθε μέρα που πήγαινα να την επισκεπτώ, I would go into the room, έμπαινα στο δωμάτιο. and if she was sleeping, I did not want to wake her because her sleep was precious in her condition. Και αν κοιμόταν δεν ήθελα να την ξυπνήσω γιατί ήταν πολύτιμος ο ύπνος της. Because she had difficulty in sleeping. Her condition, she was always in pain. Γιατί ήταν πάντα σε πόναγε, οπότε τη χρειαζόταν την ξεκούραση. And so I would go in and quietly I would pray to God to help her. And then I would leave. Έτσι πήγαινα και αν κοιμόταν προσευχόμουν σιγά στο Θεό να τη βοηθήσει και μετά έφευγα. One day I went in. Μια μέρα μπήκα στο δωμάτιο and she was sleeping. Και κοιμότανε. So I said the prayers. Και έτσι προσευχήθηκα. And as I turned to leave, και καθώς γύρισα για να φύγω, she opened her eyes. άνοιξε τα μάτια της. She said, "Oh, Father, it's you." Και είπε, Πάτερ, είστε εσείς. And I said, "Hello, Esther." Είπα, γεια σου, Esther. She said, "You never come to see me." Και είπε, δεν έρχεστε ποτέ να με δείτε. I said, "Esther, I come to see you every single day and pray with you." Και της είπα, Esther, έρχομαι να σε δω κάθε μέρα και να προσευχηθώ μαζί σου. She said, "Oh, I never see you." Και είπε, ποτέ δεν σας έχω δει. So I learned from this. Έτσι έμαθα από αυτό. It's a good thing it was my first parish. Ήταν πολύ καλό που συνέβη στην πρώτη μου ενορία. Because from that day until today, γιατί από τότε μέχρι και σήμερα, if I go to the hospital to visit someone, όταν πηγαίνω στο νοσοκομείο για να επισκεφτώ κάποιον, as I walk in the room, I knock on the door. Boom, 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 boom. καθώς μπαίνω στο δωμάτιο, πριν μπω, χτυπάω δυνατά την πόρτα. And I say, "Hello, hello, it's Father Paul. I came to pray with you." Και λέω, χαίρετε, είναι ο Father Paul, ήρθα να προσευχηθώ μαζί σας. To make sure they know I am here today. Για να σιγουρευτώ ότι ξέρουν ότι είμαι εκεί κάθε μέρα, ότι πηγαίνω εκεί. And to this day, I always pray for Esther Baruti as well. Και μέχρι σήμερα προσεύχομαι για την Esther. The reason that I tell you this ο λόγος που σας τα λέω αυτό is because for a very long time, είναι γιατί για πολύ καιρό I believe that more than 90% πιστεύω ότι πάνω από το 90% of the spiritual life της πνευματικής ζωής and life in general και της ζωής γενικά is nothing other than perseverance. δεν είναι τίποτα άλλο από επιμονή. You just have to keep moving. Πρέπει να συνεχίσεις τον αγώνα and keep going. Και να είσαι όρθιος να συνεχίσεις. The one thing that I have always said to people long before I was a priest ένα πράγμα που έλεγα πάντα στους ανθρώπους πολύ πριν γίνω ιερέας is to, no matter what, trust God and keep praying. Είναι ότι ό,τι και να συμβεί, να έχετε εμπιστοσύνη στο Θεό και να συνεχίζετε την προσευχή.
Because when difficult time comes, Γιατί όταν έρθουν δύσκολοι καιροί, and it will for all of us, και θα έρθουν για όλους μας, if we have not accustomed ourselves to pray to God to help us, αν δεν είμαστε εξοικειωμένοι στο να προσευχόμαστε στο Θεό για να μας βοηθήσει, in that day we will not know how. εκείνη την ημέρα της ανάγκης δεν θα ξέρουμε πώς να ζητήσουμε βοήθεια. But if we are faithful in our prayers, Αλλά αν είμαστε πιστοί στην προσευχή μας, in the 50th Psalm, ο 50th Psalm, 50ος ψαλμός, it says, a crushed and humbled heart God will not turn away. λέει ότι ταπεινή καρδία ο Θεός δεν θα εξουδενώσει. And so it always is important for us to pray Και έτσι είναι πάντα σημαντικό για μας να προσευχόμαστε, that God may hear us. ώστε να μας ακούσει ο Θεός. I thank you, and I thank you, Father, for giving me the opportunity to say this. Που μου δώσετε την ευκαιρία να σας το πω. And I appreciate your patience to listen to a fool like me. Και εκτιμώ την υπομονή σας να ακούσετε έναν ανόητο σαν εμένα. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι ό,τι και να έλεγα εγώ σήμερα μας τα είπε πολύ καλύτερο ο πατήρ Παύλος. Να